Γεια σας παιδιά, είμαι ο Captain Cruyff. Σήμερα θα σας πω μια ενημέρωση, ενημέρωση, πέστε το όπως θέλετε. Σήμερα θα σας κάνω, το είπα αυτό, πείτε μου στα comments κάτω, τι παιχνίδι, μου στέλνει μηνύματα, τι παιχνίδι θα θέλατε να παίξω. Θα σας πω αυτά που μπορώ να παίξω. Ό,τι άλλο θέλετε πείτε μου. GTA Online, Happy Wheels, αυτό, και το Healer and Lower, αυτό. Πείτε μου άμα ποια από τα τρία θέλετε να παίξω και ό,τι άλλο παιχνίδι θέλετε να παίξω. Πείτε μου τι παιχνίδι θα θέλετε να παίξω. Εγώ σας είπα αυτά τα τρία που μπορώ να παίξω. Πείτε μου. Λοιπόν, γεια σας.